Με το φαγό του Καλύμνος News βρισκόμαστε στο Ηλπόστο και είναι μια πάρα μα πάρα πολύ όμορφη παρέα. Είναι το δεύτερο λύκειο εδώ, το πρόγραμμα Εράσμους, που έχουν έρθει και παιδιά από το εξωτερικό. Η κυρία Μπάσιου, η καθηγήτρια, θα μας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Ναι. Γεια σας. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε το Εράσμους ρομποτική στο σχολείο μας. Έχουν έρθει 33 μαθητές από Ισπανία, Αυστρία, Ιταλία και 10 καθηγητές. Αντιστοίχως και τα δικά μας παιδιά έχουν φιλοξενηθεί σε αυτές τις τρεις χώρες, κάνουν πολύ δημιουργικές εργασίες και σήμερα μετά τις εργασίες που έκαναν θα τους κάνουμε και το γύρο του νησιού και θα προσφέρουμε και μαθήματα αναρρίχησης σε όσους μαθητές το επιθυμούν. Ναι. Αλήθεια. Ναι, ναι. Θα τους πάτε και στα αναρρίχητικά μας παιδεία. Πάμε και σε αναρρίχητικά παιδεία. Έχουμε συνεννοηθεί τον κύριο Λουκά, ο οποίος θα δώσει οδηγίες και θα αναρριχηθούν και κάποιοι μαθητές που έχουν δηλώσει. Πώς τους φαίνεται η Καλύμνος? Είναι ενθουσιασμένοι, έχουν μαγευθεί από τους ανθρώπους πρώτα, από το τοπίο και από τα σουβλάκια. Και από τη φιλοξενία. Εννοείται. Τα καλύμνικα σπίτια τα έχουν λατρέψει τους γονείς. Θέλουν όλα τα παιδιά να ξαναρθούν. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Κάποια που τα είχαμε 2,5 μήνες εδώ για το Long Mobility, ξαναήρθαν και θα έρθουν και το καλοκαίρι. Τι ωραία. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Τι ακριβώς θέλεις να πεις, μάμα? Α, θα μείνουν μέχρι το Σάββατο, μία εβδομάδα. Ναι. Είναι εδώ από το προηγούμενο Σάββατο, μία εβδομάδα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και εδώ το χαίρονται πολύ από ό,τι βλέπουμε. Πάρα πολύ. Περνάνε καλά. Και εμείς το χαιρόμαστε. Ναι. Τέλεια εμπειρία. Και τι τρώνε, τι θέλουνε? Προτιμάνε ελληνικά φαγητά, δηλαδή το σουβλάκι, το μουσακά, ό,τι ακούνε ελληνικό, τους αρέσει και το ψάρι, έχουν φάει χταπόδια, καλαμάρια, ναι, τους αρέσουν πολύ. Ξέρετε, αυτοί θα είναι οι καλοί πρεσβευτές για την Κάλυμνο. Είναι ήδη. Ναι. Είναι ήδη. Ναι, γιατί μεγαλώνοντας είναι οι μνήμες, είναι και θα έρθουν και ελπίζουμε αργότερα και με τις οικογένειες τους. Μα ήδη το προγραμματίζουν. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να πάμε λίγο να τα δούμε τα παιδιά. Θα μιλήσουμε με την κυρία Τσιριγότη, την καθηγήτρια, και έναν ωραίο Αυστριακό. She said that you are very handsome. Thank you very much. Thank you very much. It's a pleasure to be here, to be on Kalymnos with our Erasmus group. And we are very, very happy to be on the project as general and, of course, to be at the school, at the second Kalymnos High School. Είναι πολύ, ναι, είναι πολύ ευχαριστημένοι και εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που τους έχουμε όλους εδώ, ναι. Στην τελευταία, you see, είναι τα παιδιά μας από τη Long Mobility, come Rafi. He came back. Yes. Το ψηλό αυτό αγόρι. Ήταν ο Ράφι. Είχε έρθει Οκτώβρη με Νοέμβρη για 2 μήνες στο σχολείο μας και είναι ξανά πίσω και ελπίζουμε ότι θα τον ξαναδούμε το καλοκαίρι. Μπράβο, μπράβο. Καλημέρα, καληνύχτα, these things. Είμαι Ράφαελ. And yeah, some basic words I learned. Kalymnian food? Yeah, tried a lot of it. Souvlaki? Of course. Best. Τους αρέσει η Κάλυμνος, ε? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Πάρα πολύ, μπράβο. Ωραία. Thank you. Να πούμε και τους... Thank you very much. Να πούμε και, και τους άλλους την Ιταλίδα. Λοιπόν, τώρα θα σας παρουσιάσουμε και την Ιταλίδα καθηγήτρια, έτσι δεν είναι, η οποία συμμετέχει στο πρόγραμμα Εράσμους. Η κυρία Τσιριγότη θα μας πει περισσότερα. Η Άννα Μαρία Λισότη είναι η συντονίστρια όλου του προγράμματος. Χάρη σε αυτήν έγινε το πρόγραμμα Εράσμους. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι μαζί μας στην Κάλυμνο. I told them that you are the coordinator, the creator of this project, and we are very happy that you are here with us in Kalymnos. Thank you very much. I met Georgia in a European course many years ago, some years ago, and then we decided we will go for that. Thank you. Grazie. And Merce. Merce είναι η άλλη συντονίστρια από την Ισπανία. Την πρώτη mobility που είχαμε ακριβώς ένα χρόνο πριν στην Ισπανία. I told them that you are the coordinator, the other coordinator from Spain. Yes. Exactly 1 year before. Exactly 1 year. Yes, we are so happy to be here and we welcomed them last year exactly and we had a lot of we did a lot of interesting things and here too.
So we are so happy. Viva to be España! Here. Viva! And Marius, the second boy from Austria. Hello, Marius. Hello, Marius. Hello. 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 Marius. Hello. How was your stay in Kalymnos? It was very nice. I was 2 months here, and I was part of the Long Mobility Erasmus. Say to us some Greek words. Kalimera, Tikanis, Melene Mario. Oh, τέλεια! Είσαι και πολύ ψηλός. Thank you. Ωραίο κλίμα, ωραίο κλίμα. Πάρα πολύ ωραίο κλίμα. Φαίνεται το πρόγραμμα... Συνεργάτης. Το πρόγραμμα Erasmus είναι εκπληκτικό και φαίνεται ότι το δεύτερο λύκειο το ασκεί, το ευχαριστιέται. Πάρα πολύ ωραία, μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, τρεις μαθητές θέλουν να μιλήσουν στο Kalymnos News. Λοιπόν, πάμε, ξεκινάμε με το όμορφο κορίτσι. What is your name? Αλήθεια. Αλήθεια. Αλήθεια, αλήθεια. Oh, beautiful. Where are you from? Ulay. From Pamplona, Navarre. And how old are you? 16. Yeah, I'm also from Pamplona. I'm a student, a 17-year-old student, and I'm Unai. Kalymnos, what is your opinion about Kalymnos? I'm in love. I don't want to ever leave. I don't want this Erasmus to end and go back to Spain. And yeah, it's a very beautiful island. And what is your favorite team, football team? Barça, yeah. Barça, Visca Barça. Ah, Barça. Yeah. Barça. Barcelona. My name is Sara and I'm 16 years old and I'm also from Pamplona. I don't like Barça, better Real Madrid. A la Madrid. Do you like Kalymnos? I really love the island and it's very beautiful. In Spanish language, thank you, ευχαριστώ. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Il posto, Marika Stefanidi, εξαιρετικό φαγητό και φτιάχνει κάτι σουβλάκια τώρα. Marika, πού τι έγινε. Καλησπέρα, τι κάνετε. Εμείς καλά. Τα παιδιά εδώ, από εδώ το Erasmus. Έχουμε τα παιδιά του Erasmus, μας ειδοποίησαν ότι θα έρθουν για να φάνε. Θα πηγαίνανε πρώτα στο Χριστό του Ιερουσαλήμ και μετά γεύμα εδώ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Τι τους κάνετε? Ό,τι ζητήσουν, ναι, ό,τι ζητήσουν. Η αλήθεια, τους δώσαμε μενού, είπαμε να γίνει ένα γεύμα, αλλά θέλανε να είναι ό,τι θέλουν τα παιδιά. Σουβλάκι, τα κλασικά αυτά που αρέσει η Ελλάδα. Ναι, γύρος, σεπίτα, τηγάνια, θέλουν χάμπουργκερ. Θα φάνε και μουσχαράκι κοκκινιστό κάποιοι, θα φάνε και μουσακά. Ναι, ναι, από όλα, από όλα. Θα φάνε και τις ωραίες πατάτες τηγανιτές. Ναι. Μπράβο Μαρίκα μου, πολύ ωραία. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ναι. Γιατί και το πρόγραμμα Erasmus είναι πολύ ωραίο και βλέπουμε ότι ανταποκρίνονται τα παιδιά. Τα παιδιά μας πάνε, τα προσέχουν και το ίδιο και εκείνα εδώ. Ναι. Με οικογένειες Καλύμνου που τα προσέχουν πάρα πολύ. Ναι, και μένουν ευχαριστημένα γι' αυτό και ξανάρχονται. Τα πιο πολλά είναι παιδιά που έχουν. Έρθει και ξανά. Οι καθηγητές κάνουν εξαιρετική δουλειά. Ναι, εντάξει. Το σχολείο αυτό είναι μοναδικό. Όχι επειδή πηγαίνει ο γιος μου, αλλά το σχολείο αυτό είναι οικογενειακό, τα προσέχουν τα παιδιά. Αλήθεια. Όλα τα σχολεία είναι όμορφα, για να μην τέτοιο. Αλλά αυτό είναι ένα μικρό σχολείο οικογενειακό και τα προσέχουν πάρα πολύ. Λοιπόν, Μαρίκα μου, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.